εκείνος Κούρδος. Αλλά η οικογένειά του ζει ακόμα στην Ολλανδία, όπου υπήρξε μετανάστης. Οι τρομοκράτες επιτίθενται στα σημεία που βρίσκονται απλοί άνθρωποι, όπως στην αγορά ή σε σχολεία, και θέλουν μόνο να καταστρέψουν την ασφάλεια στην πόλη και στο Ιράκ. Αυτός είναι ο βασικός τους στόχος. Αν αυτοί θέλανε να κάνουν επίθεση στις διεθνείς δυνάμεις που βρίσκονται στο Ιράκ ή στο στρατό, τα σημεία είναι γνωστά και θα μπορούσαν να κάνουν παρόμοιες επιθέσεις χωρίς να χτυπούν τους αμάχους. Όσο ενισχύονται τα μέτρα ασφαλείας για τους ντόπιους και Αμερικάνους ένστολους και τους αξιωματούχους της πόλης, τόσο ενισχύονται τα χτυπήματα των μελών της Αλ-Κάιντα σε σημεία συγκέντρωσης απλών ανθρώπων της πόλης, όπως εδώ, στο κάστρο του Κιρκούκ. Η έκρηξη στις 16 Ιουλίου στο κάστρο της πόλης έδειχνε από τεχνικής απόψεως τρομοκράτες που έχουν έρθει από το εξωτερικό. Δεν νομίζω εδώ να μπορούσαν να το κάνουν αυτό τεχνικά. Όσον αφορά την ποσότητα του εκρηκτικού και όσον αφορά και την οργάνωση. Γιατί φυσικά και είναι δυνατό να φτιαχτεί ένας μηχανισμός από μια μικρή ποσότητα εκρηκτικών εδώ. Αλλά αυτοί είχαν στην περίπτωση του κάστρου παγιδέψει ένα φορτηγό ολόκληρο με πολλούς τόνους TNT. Και από πού έρχονται οι βομβιστές σε μια πόλη που τη διεκδικούν Κούρδοι, Τούρκοι, Άραβες, Πέρσες και Αμερικάνοι? Ο αρχιαστυνόμος του Κιρκούκ είναι μάλλον προσεκτικός στην απάντησή του. Οι γείτονές μας γύρω-γύρω δεν θέλουν να υπάρχει ασφάλεια στην πόλη. Δεν μπορώ να πω από ποια χώρα, αλλά είναι ξένος δάκτυλος. Μετά το 2003, οι Κούρδοι που συστηματικά έδιωχνε ο Σαντάμ Χουσέιν από την πόλη άρχισαν να επιστρέφουν στο Κιρκούκ και να διεκδικούν τις περιουσίες τους. Πολλοί που είχαν τη δύναμη των όπλων, κατέλαβαν κτίρια και τα έκαναν κατοικίες τους. Ο αστυνομικός Ριζγκάρ Ακράμ Μαχμούτ ήρθε στο Κιρκούκ το 2003 και κατέλαβε ένα δημόσιο κτίριο με την οικογένειά του στην άκρη μιας περιοχής που κατοικούνταν από αξιωματούχους του κόμματος Μπαθ. Καθώς συνομιλούμε μαζί του, μια ντουζίνα αστυνομικοί περιφρονούν τη σκηνή της συνέντευξης. Δεν είναι ακριβώς αυτό το σπίτι μας. Εδώ ζούσαν οι αξιωματικοί του Σαντάμ. Ήταν στρατιωτική περιοχή. Οι απλοί άνθρωποι δεν μπορούσαν να έρθουν εδώ. Και εμείς ήρθαμε και το κάναμε μια κουρδική περιοχή. Και αλλάξαμε το όνομα. Ήταν οδός Τάγματος και μετονομάστηκε σε οδό Ελευθερίας. Αυτό ήταν κτίριο του Υπουργείου Άμυνας. Στον αντίποδα του Ριζγκάρ Ακράμ, δεκάδες αραβικές οικογένειες έρχονται κάθε πρωί στα γραφεία της υπηρεσίας 140 για να πάρουν χρήματα για τα σπίτια που εγκαταλείπουν στο Κιρκούκ. Οι οικογένειες αυτές εγκαταστάθηκαν ως έπικοι στην πόλη από το καθεστώς του Σαντάμ Χουσέιν τις προηγούμενες 3 δεκαετίες στα πλαίσια ενός προγράμματος αραβοποίησης του Κιρκούκ. Ο Άραβας Μοχάμετ Χαλίλ Τζεμπάρι διευθύνει την υπηρεσία 140 που έχει πάρει το όνομά της από το άρθρο 140 του Ιρακινού Συντάγματος. Αυτό μιλάει για απογραφή πληθυσμού και δημοψήφισμα για να αποφασιστεί σε ποιου τα χέρια θα καταλήξει η πόλη. Αυτοί ήρθαν εδώ από άλλες περιοχές υπό το παλιό καθεστώς και τώρα έχουν κάνει αίτηση να φύγουν πάνω από 16.000 άτομα. Όσον αφορά τους Κούρδους και τους Τουρκμένους που τότε ξεριζωθήκαν από το Κιρκούκ, δεν έχουμε ακριβή νούμερα για τους πληθυσμούς. Όμως συνολικά 2.000 τέτοιες οικογένειες έχουν κάνει στην υπηρεσία μας αιτήσεις για επιστροφή στην πόλη. Μια γυναίκα θέλει να πάρει 20 εκατομμύρια Ιρακινά δινάρια, κάπου 20.000 ευρώ, και να γυρίσει στη Βαγδάτη, από όπου προέρχεται. Καλά ακούσατε. Στη Βαγδάτη. Ani Baghdad, Karkh. Baghdad. Is this place safer than Kirkuk for her? الحمد لله نقعد ويا العالم هو الموت حق الحمد لله. She says thanks God it's good everybody will die and we can go on. We can go on. Why she wants 20 million? What for? For what things? هذا التعويض اللي دا يجي لك هذا ال20 مليون مال شنو هو؟ هاي كرامية منعتهم الكراد وبيتنا نبيعه بس اريدهم يساعدونا بضبارته هسه تقول لهم انت. 500 έως 600.000 βαρέλια αργού πετρελαίου την ημέρα παράγονται εδώ στο πετρελαϊκό πεδίο του Κιρκούκ. Και αυτό είναι αυτό που κάνει αυτή την περιοχή τόσο διαφιλονικούμενη ανάμεσα στους Κούρδους, τους Άραβες και τους Τουρκμένους. Μόνο ένα μικρό μέρος του πετρελαίου του Κιρκούκ αντλείται σήμερα και ένα ακόμα μικρότερο φτάνει για λόγους ασφαλείας στους καταναλωτές. Κάτω από την πόλη του Κιρκούκ υπάρχει το 1/6 των παγκόσμιων αποθεμάτων πετρελαίου. Ο Άραβας Μάνα Αλομπέιντι είναι γενικός διευθυντής της εταιρείας πετρελαίου του Βόρειου Πεδίου, της μιας από τις 2 εταιρείες πετρελαίου που λειτουργούν ακόμα στο Ιράκ.
Ο Al-Obeidi και η εταιρεία ετοιμάζονται να πουλήσουν το βόρειο πετρελαϊκό πεδίο σε ξένους επενδυτές. Η πώληση του πετρελαϊκού κοιτάσματος του Κιρκούκ δεν θα αργήσει όσο έχουμε ενδιαφερόμενους. Και έχουμε πολλούς. Νομίζω ότι είμαστε σε θέση να τελειώσουμε τη δουλειά σε 3-4 μήνες. Στο δρόμο μας για την έξοδο από το Κιρκούκ συναντάμε τον εκπρόσωπο του Προέδρου των Κούρδων Μπαρζανί για τα ζητήματα της πόλης. Ο Αμπτουλατίφ Γκίλι μας θυμίζει ότι το πετρέλαιο δεν είναι πάντα ευλογία. Το πετρέλαιο αντί να γίνει ευλογία είναι για μας κατάρα. Οι άλλοι με το πετρέλαιο κατάφεραν και αναπτύχθηκαν, ενώ για μας έχει γίνει φωτιά. Καθώς η νύχτα πέφτει πάνω από την πόλη, οι κάτοικοι της κάνουν τα τελευταία ψώνια πριν αρχίσουν και πάλι οι επιθέσεις αυτοκτονίας. Το δημοψήφισμα για την τύχη της πόλης με το περισσότερο πετρέλαιο στον κόσμο δεν θα γίνει στο τέλος Δεκεμβρίου. Αλλά οι Κούρδοι δεν το έχουν παραδεχθεί ακόμα δημόσια. Από το Ερμπίλ, 80 χιλιόμετρα βορειότερα, ο Κεμάλ Κιρκούκι προειδοποιεί και απειλεί. Αν το δημοψήφισμα δεν λάβει χώρα, οι άνθρωποι που το περιμένουν πώς και πώς θα αρχίσουν να χάνουν την υπομονή τους. Και όταν χάσουν την υπομονή τους, πιθανόν να τεθούν και εκτός ελέγχου. Τώρα τους λέμε: κάντε υπομονή, έρχεται το δημοψήφισμα. Και όταν αποφασίσετε, η κατάσταση θα βελτιωθεί. Αν χάσουν την πίστη τους σε αυτή τη διαδικασία, θα γίνει εμφύλιος πόλεμος. Γιατί δεν θα μπορέσουμε να τους ελέγξουμε. Δεν υποστηρίζουμε τον εμφύλιο, αλλά δεν θα μπορέσουμε να ελέγξουμε την κατάσταση. Σε αυτό το σημείο φτάσαμε στο τέλος και της απόψινής εκπομπής. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε 15 μέρες από τώρα. Από όλους εμάς εδώ στους νέους φακέλους, σας ευχόμαστε καλό βράδυ και καλή ξεκούραση.